Καλώς ήρθατε. Είμαι η οικοδέσποινά σας. Κι εγώ ο ειδικός μας. Σήμερα λοιπόν έχουμε μπροστά μας ένα πολύ ενδιαφέρον υλικό. Θα κάνουμε μια βουτιά, ας πούμε, στην ιστορία του πλανήτη μας. Ναι, της γης. Της σκηνής όπου παίζεται όλο το έργο της ζωής. Ακριβώς. Έχουμε σημειώσεις που καλύπτουν δισεκατομμύρια χρόνια, πολλά πράγματα. Πάρα πολλά. Οπότε σκοπός μας είναι να βγάλουμε τα πιο σημαντικά σημεία, να δούμε τις στιγμές κλειδιά που μας έφεραν εδώ. Μάλιστα. Να πιάσουμε το νήμα από την αρχή. Ακριβώς. Ας πάμε λοιπόν πολύ πίσω. 4,6 δισεκατομμύρια χρόνια. Το υλικό που έχουμε μιλάει για μια γη τελείως διαφορετική, μια πύρινη μπάλα μάγματος. Ναι. Που σχηματίστηκε από σκόνη και αέρια που μαζεύτηκαν λόγω βαρύτητας. Αυτό που λένε οι σημειώσεις βαρυτική συσσόρευση. Σωστά. Καμία σχέση δηλαδή με τον πλανήτη που ξέρουμε. Μιλάμε για 0 οξυγόνο, έτσι. 0 οξυγόνο, ωκεανοί πουθενά, ένα τοπίο αφιλόξενο εντελώς. Και πώς από εκεί φτάσαμε εδώ. Εδώ είναι το ενδιαφέρον. Ναι. Το υλικό εδώ αναλύει τους παράγοντες που έκαναν τη γη κατοικήσιμη. Τονίζει 3 βασικά πράγματα. Πρώτον, η θέση μας. Η κατοικήσιμη ζώνη που λένε. Ακριβώς. Ούτε πολύ κοντά, ούτε πολύ μακριά από τον ήλιο, για να έχουμε υγρό νερό. Δεύτερον, κάτι πολύ σημαντικό που αναφέρεται, το μαγνητικό πεδίο. Α, ναι, η προστασία μας. Μια σπίδα, ουσιαστικά, από την ηλιακή ακτινοβολία. Και τρίτον, αυτό μου φάνηκε ενδιαφέρον πώς το τονίζει το υλικό σου, η σελήνη. Η σελήνη. Ναι, που σταθεροποιεί τον άξονά μας, δηλαδή εμποδίζει ακραίες αλλαγές στο κλίμα. Όλα αυτά μαζί λοιπόν επέτρεψαν να υπάρχει νερό σε υγρή μορφή. Και το νερό, που όντως είναι το α και το ω, πώς βρέθηκε εδώ? Οι σημειώσεις λένε για κομήτες, σωστά, και αστεροειδείς. Ναι, αυτή είναι η κυρίαρχη θεωρία, ότι δισεκατομμύρια παγωμένοι κομήτες και αστεροειδείς έπεφταν πάνω στη γη καθώς κρυώνε σιγά σιγά. Και έλειωναν, απελευθέρωναν ατμούς. Ακριβώς. Και αυτοί οι ατμοί συμπυκνώθηκαν, έβρεξε για εκατομμύρια χρόνια φαντάσου και γέμισαν οι ωκεανοί. Το υλικό το λέει ωραία, ότι το νερό έγινε ο καμβάς και ο καταλύτης για να ξεκινήσει η ζωή. Αναφέρει και τις υδροθερμικές πηγές κάτω στον ωκεανό. Ναι. Σαν πιθανές κοιτίδες ζωής. Μέσα σε αυτές τις θάλασσες, λοιπόν, πριν από 3,8 δισεκατομμύρια χρόνια, κάπου εκεί, εμφανίζονται τα πρώτα κύτταρα. Οι πρώτοι μονοκύτταροι οργανισμοί. Απίστευτα απλοί, Πολύ απλή, ναι. Βακτήρια βασικά. Αλλά από εκεί ξεκίνησε όλη η διαδρομή. Και ένα σημείο που το υλικό το λέει κομβικό είναι η φωτοσύνθεση. Α, τα οικιανοβακτήρια. Μπράβο. Αυτά άρχισαν να παράγουν οξυγόνο. Αυτό ήταν επανάσταση. Προκάλεσε την μεγάλη οξύδωση. Που άλλαξε όλη την ατμόσφαιρα. Την άλλαξε δραματικά. Για πολλούς οργανισμούς τότε ήταν δηλητήριο. Αλλά άνοιξε το δρόμο για πιο πολύπλοκες μορφές ζωής. Για εμάς τελικά. Έτσι φτάσαμε στους πολυκύτταρους, στα ζώα και μετά από πολύ καιρό στον άνθρωπο. Η γη έγινε, κυριολεκτικά, η σκηνή της ζωής. Από πύρινη σφαίρα. Ακριβώς. Είναι τρομερή ιστορία και μας φέρνει στο σήμερα, όπου το υλικό εισάγει μια έννοια που μου έκανε εντύπωση. Την ανθρωπόκεινο εποχή. Α, ναι. Η εποχή του ανθρώπου δηλαδή. Ναι. Η εποχή που εμείς ως είδος έχουμε γίνει η κύρια δύναμη που αλλάζει τον πλανήτη. Από το κλίμα ως τη γεωλογία, τα πάντα. Πολύ σωστό. Είναι σαν να ανεβήκαμε στη σκηνή, όπως είπες, και να αρχίσαμε να αλλάζουμε τα σκηνικά μόνοι μας. Κάπως έτσι. Κοιτάζοντας λοιπόν πίσω, συνοψίζοντας από το υλικό, τι έχουμε? Έναν πλανήτη που δημιουργήθηκε υπό σπάνιες συνθήκες, Ναι. που φιλοξένησε μια απίστευτα μακριά εξέλιξη ζωής. Δισεκατομμύριων ετών.
Την άλλαξε δραματικά. Για πολλούς οργανισμούς τότε ήταν δηλητήριο, αλλά άνοιξε το δρόμο για πιο πολύπλοκες μορφές ζωής, για εμάς τελικά. Έτσι φτάσαμε στους πολυκύτταρους, στα ζώα και μετά από πολύ καιρό στον άνθρωπο. Η Γη έγινε, κυριολεκτικά, η σκηνή της ζωής. Από πύρινη σφαίρα. Ακριβώς. Είναι τρομερή ιστορία. Και μας φέρνει στο σήμερα, όπου το υλικό εισάγει μια έννοια που μου έκανε εντύπωση. Την ανθρωποκαίνο εποχή. Α, ναι. Η εποχή του ανθρώπου δηλαδή. Ναι. Η εποχή που εμείς, ως είδος, έχουμε γίνει η κύρια δύναμη που αλλάζει τον πλανήτη. Από το κλίμα ως τη γεωλογία, τα πάντα. Πολύ σωστό. Είναι σαν να ανεβήκαμε στη σκηνή, όπως είπες, και να αρχίσαμε να αλλάζουμε τα σκηνικά μόνοι μας. Κάπως έτσι. Κοιτάζοντας λοιπόν πίσω, συνοψίζοντας από το υλικό, τι έχουμε? Έναν πλανήτη που δημιουργήθηκε υπό σπάνιες συνθήκες, Ναι. που φιλοξένησε μια απίστευτα μακριά εξέλιξη ζωής. Δισεκατομμύριων ετών. Και τώρα ζει την ανθρωπόκηνο. Η Γη δεν είναι απλώς η σκηνή, είναι το σπίτι μας. Και το να καταλαβαίνουμε αυτή την ιστορία, όπως λένε και οι σημειώσεις, δεν είναι απλά γνώση. Δημιουργεί ευθύνη. Ακριβώς. Μια βαθιά ευθύνη να το προσέχουμε όλο αυτό. Δεν είμαστε πια απλοί θεατές. Αυτό ακριβώς με βάζει σε σκέψεις, κλείνοντας, με όλη αυτή τη τεράστια ιστορία πίσω μας και με την είσοδό μας, πρόσφατη αλλά τόσο ισχυρή σε αυτή την ανθρωπόκηνο, τι σημαίνει αλήθεια στην πράξη να είμαστε αποτελεσματικοί φύλακες αυτής της σκηνής. Είναι το μεγάλο ερώτημα, έτσι. Το υλικό μιλάει για συλλογική δράση, αλλά πώς γίνεται αυτό πράξη? Στην καθημερινότητα, στις μεγάλες αποφάσεις? Μια σκέψη που μένει νομίζω για όλους μας.